Συναγερμός σήμανε και πάλι τα ξημερώματα στον πυρηνικό σταθμό της Φουκουσίμα, 250 χιλιόμετρα βορειοανατολικά του Τόκιο. Οι αρχές καλούν τον κόσμο σε μια ακτίνα 30 χιλιόμετρων να κλειστεί στα σπίτια του μετά την έκρηξη που έγινε και σε τρίτο αντιδραστήρα, αλλά και τη φωτιά που ξέσπασε σε έναν τέταρτο στις ίδιες εγκαταστάσεις. Αξιωματούχοι ενημέρωσαν μάλιστα τη Διεθνή Υπηρεσία Ατομικής Ενέργειας ότι η φωτιά στον αντιδραστήρα νούμερο 4 σημειώθηκε σε δεξαμενή, όπου συγκεντρώνεται και ψύχεται χρησιμοποιημένο πυρηνικό καύσιμο, με αποτέλεσμα να υπάρξει απευθείας διάχυση ραδιενέργειας στην ατμόσφαιρα. Άνοδος της θερμοκρασίας καταγράφεται και στους αντιδραστήρες 5 και 6. Το πρωί τα επίπεδα συγκέντρωσης ραδιενέργειας αυξήθηκαν σε μια μεγάλη ακτίνα γύρω από τον πυρηνικό σταθμό. Βόρεια της Φουκουσίμα μετρήθηκαν έως και 100 φορές πάνω από το φυσιολογικό.原子力発電所から20km の範囲は、すでに大半の方は避難済みでありますけれども、この範囲に住んでおられる皆さんには全員、その範囲の外に避難をいただくことが必要だと考えております。Οι αρχές προειδοποιούν ότι η μόλυνση μπορεί να προκαλέσει βλάβες στην υγεία και έδωσαν οδηγίες στους 140.000 κατοίκους που έχουν παραμείνει εντός της ακτίνας των 30 χιλιόμετρων γύρω από τη Φουκουσίμα να μην κυκλοφορούν στους δρόμους, να μην φορούν ρούχα που έχουν εκτεθεί στον αέρα, να μην καταναλώνουν φρέσκα λαχανικά, ενώ τους διένυμαν και ταμπλέτες ιωδίου. Στην ίδια ζώνη 30 χιλιόμετρων επιβλήθηκε και απαγόρευση των πτήσεων, ένδειξη κατά πολλούς αναλυτές ότι η κατάσταση είναι σοβαρή. Στον πυρηνικό σταθμό της Φουκουσίμα παραμένουν 50 εργαζόμενοι που δίνουν μάχη με τον χρόνο, καταβάλλοντας αγωνιώδεις προσπάθειες να πέσει η θερμοκρασία στο εσωτερικό των αντιδραστήρων, προκειμένου να αποφευχθεί ο κίνδυνος τήξης των ράβδων πυρηνικού καυσίμου. Ωστόσο, άλλοι 800 εργαζόμενοι στον πυρηνικό σταθμό πετάχθησαν να φύγουν. 原子炉が圧力容器への注水作業を全力で継続してまいりますが、同作業に直接関わりのない協力業作業員及び当社職員を一時的に同発電所の安全な場所などへ移動開始しました。Η Ιαπωνία έχει ζητήσει από χθες τη βοήθεια της Διεθνούς Υπηρεσίας Ατομικής Ενέργειας, η οποία αναβάθμισε τον κίνδυνο στο επίπεδο 5 της επταβάθμιας διεθνούς κλίμακας πυρηνικών επεισοδίων. Alors quand on regarde à l'intérieur du réacteur, qu'est-ce qu'on voit? On voit un bâtiment avec différentes couches successives. Il y a notamment la cuve en acier, l'enceinte de confinement qu'on voit ici, c'est une cuve en acier blindé dans laquelle se déroulent les réactions nucléaires. C'est cela qu'il faut refroidir. Et les Japonais n'ont pas de choix, ils injectent à l'intérieur de l'eau de mer qui n'est pas vraiment fait pour ça. Et là encore problème, eh bien ça chauffe tellement qu'il y a de la vapeur et de l'hydrogène qui s'échappe. L'hydrogène est un gaz inflammable, il se concentre, il s'accumule en haut du bâtiment et boum, il y a une explosion. Από τις βόρειες ακτές της Ιαπωνίας έχουν ήδη απομακρυνθεί τα πλοία του 7ου Αμερικανικού στόλου που έχει σπεύσει σε βοήθεια. Το πρωί αναφέρθηκε ότι τουλάχιστον 17 μέλη του Αμερικανικού πληρώματος που συμμετέχουν στις επιχειρήσεις διάσωσης έχουν εκτεθεί σε ακτινοβολία. Ανησυχητικά είναι τα νέα για το Τόκιο, καθώς αναφέρεται ότι έχουν ανέβει έστω και ανεπαίσθητα τα επίπεδα ραδιενέργειας. Οι νοτιοδυτικοί άνεμοι που πνέουν στη Φουκουσίμα εκτιμάται ότι μέχρι το βράδυ θα έχουν μεταφέρει ραδιενεργά στοιχεία σε απόσταση 250 χιλιόμετρων πάνω από την Ιαπωνική πρωτεύουσα, όπου επικρατεί ήδη πανικός. Στα περισσότερα σούπερ μάρκετ του Τόκιο έχουν πλέον εξαφανιστεί από τα ράφια οι κονσέρβες, το εμφιαλωμένο νερό, ακόμη και οι μπαταρίες στα κεριά και οι λάμπες κυροζήνης. Καθώς στην Ιαπωνική πρωτεύουσα γίνονται κυλιόμενες διακοπές ρεύματος λόγω της κατακόρυφης πτώσης στην παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας από τα πυρηνικά εργοστάσια της χώρας. We literally just visited a supermarket to see people taking cup ramen from the hands of workers trying to put it on the shelves. Well, evidently it's serious if they have evacuated 200,000 people and they admit that there is a melting of fuel elements. However, one has to put it all in context and try to assess what are the risks and what are the damages. And very likely some of these reactors will not be able to be used any further because they are used seawater for further cooling. They are 40 years old, so the economic loss may not be tremendous,
but the impact upon the Japanese opinion may continue. Στη σκιά του πυρηνικού εφιάλτη, εκατομμύρια άνθρωποι συνεχίζουν να δίνουν πέμπτη μέρα σήμερα μάχη επιβίωσης στα ισοπεδωμένα βορειοανατολικά παράλια της Ιαπωνίας. Στην περιφέρεια της Ιουάτε, μία από τις περισσότερο πληγείσες περιοχές, οι διασώστες εντόπισαν και ανέσυραν ζωντανή μια 70χρονη γυναίκα που είχε παρασυρθεί την περασμένη Παρασκευή μαζί με το σπίτι της από το τσουνάμι. Δεκάδες άλλοι πληγέντες που είχαν εγκλωβιστεί από τα νερά στους πάνω όροφους κτίριων σώθηκαν και αυτοί όταν τους εντόπισαν σωστικά στην ενεργεία με βάρκες. Για πολλούς άλλους η μοίρα τους επεφύλαξε ένα τραγικό τέλος. Στην πόλη Μίναμι Σαμρίκου, που αφανίστηκε από το χάρτη, το νοσοκομείο είναι το μοναδικό κτίριο που έμεινε όρθιο από το τσουνάμι. Ακόμη όμως και εδώ το νοσηλευτικό προσωπικό πρόλαβε να σώσει μόνο όσους ασθενείς βρίσκονταν στον 4ο όροφο, καθώς το υπόλοιπο κτίριο κατακλείστηκε από τόνους νερού. We could help less than half, maybe 1/3 of our patients. There was no time to save the rest, and we don't know where they are. People were in bed covered in blankets. I think they were all patients. Before anyone can do anything, the huge wave came gushing in, then another swirling wave. Everyone was being carried away right in front of me. Εκατομμύρια άνθρωποι εξακολουθούν να μην έχουν πρόσβαση σε τρεχούμενο πόσιμο νερό, τα τρόφιμα λιγοστεύουν, μεγάλες περιοχές παραμένουν χωρίς ηλεκτρικό και καύσιμα. Βαρύ είναι το πλήγμα για την ιαπωνική οικονομία που κινδυνεύει να ξαναβυθιστεί στην ύφεση. Σημαντικό μέρος της βιομηχανικής παραγωγής έχει παγώσει. Στο χρηματιστήριο του Τόκιο, ο δείκτης Νίκεϊ έκανε το πρωί βουτιά 10,55%.